Είμαι άχρηστος. Τίποτα δεν καταφέρνω στη ζωή μου. Δεν αξίζω αγάπη. Όταν οι σκέψεις κολλάνε πάνω σου, γίνονται ένα με σένα. Δεν βλέπεις τίποτε άλλο. Ούτε τον κόσμο, ούτε τον εαυτό σου. Κι όμως, οι σκέψεις δεν είναι το πρόβλημα. Μπορείς να τις έχεις και να συνεχίσεις να βλέπεις ακόμα και αν είναι εκεί. Δεν χρειάζεται να σε τυφλώνουν. Το πρόβλημα ξεκινά όταν γίνεσαι ένα μαζί τους. Όταν δεν ξεχωρίζεις ποιος σκέφτεται και ποιος είσαι. Αυτό στη ψυχολογία λέγεται γνωστική σύνδεξη. Όταν πιστεύεις πως είσαι η σκέψη σου. Όταν μπερδεύεις τη σκέψη σου με την πραγματικότητα, με την έννοια του εαυτού. Τώρα απομάκρυνε τα χέρια σου. Η σκέψη σου είναι ακόμη εδώ. Αλλά δεν σου κλείνουν πια τη θέα. Έχεις χώρο. Έχεις εσύ τον έλεγχο. Και για να πάρεις αυτή την απόσταση, σου προτείνω να δοκιμάσεις 3 απλές φράσεις. 1. Πες στον εαυτό σου, σκέφτομαι ότι δεν αξίζω. Όχι είμαι άχρηστος. Η διαφορά είναι τεράστια. 2. Πες μετά, ευχαριστώ μυαλό μου που μου το επιθύμησες. Δεν χρειάζεται να το πιστέψεις. Απλώς αναγνώρισέ το σαν σκέψη. Και τέλος, ονόμασέ τη. Η ιστορία του αυστηρού γονέα. Δώσε τίτλο. Είναι απλώς μια ιστορία, όχι η αλήθεια σου. Μπορείς να κρατήσεις τη σκέψη σου, χωρίς να σε κρατούν αυτές.